Μισό. Και ένας αρκούδος. Ήταν στην απόρτα από την αρχή. Περνόταν ένας λαγός και ένας αρκούδος. Εκεί που ξυπνάει λοιπόν ο αρκούδος στο πρέπει, βλέπει το λαγό. Να βάρει την πέτρα. Λέει καύλα. Πού τη βάραγε την πέτρα? Και την άλλη μέρα το πρωί ξαναβλέπει λοιπόν ο αρκούδος στο λαγό να κάνει το ίδιο πράγμα. Ποιο? Την τρίτη μέρα ξυπνάει, του λέει με σηκώνεις λέγε. Αυτό που κάνεις, πώς το κάνεις? Δεν είναι δύσκολο κάτω και θα μάθεις. Εβάζει λοιπόν την πουτσα λοιπόν ο αρκούδος, παίρνει την πέτρα, μετά σφαλάζει τις πόνες. Με σηκώνεις λέγε. Μου εξηγήσει το μυστικό για να μην σφαλάζει τις πόνες. Το μυστικό για να μην σφαλάζει τις πόνες και μόνη η κάβλα είναι λοιπόν άμα τη βάζεις την πουτσα, να το βάζεις από την πουτσα δίπλα. Σκηνή 2, ανέκδοτο 4, πάμε. Άλλο. Κι άλλο ξέρεις? Πες το άλλο με το τοτό, με το τοτό. Τοτός. Περίμενε. Τοτός. Πάρε λίγο να γράψουμε. Σκηνή 2, ανέκδοτο 4, πάμε. Ένα πρωί λοιπόν που γυρνάμε πρώτος και ο καινούς διακοπές στο σχολείο, ο τοτός, σε πέρα σκάρα στην τάξη, πώς θα περάσανε στις καλοκαιρινές διακοπές. Ρωτάει τα σκάλα του ένα παιδί, από πώς θα πέρασε στις διακοπές, έκανα μπάνιο στη θάλασσα, έπαιξα διάφορα παιχνίδια. Ρωτάει το άλλο το παιδί, πώς θα πέρασε στις διακοπές, έκανα μπάνιο στη θάλασσα και έπαιξα κρυφτό. Ρωτάει το εσύ πώς θα πέρασεις προς τη θάλασσα? Εγώ κυρία μου κάθε μέρα έκανα μπάνιο. Αντίθετα με σένα. Έπαιζα το μαγιό, την έπαιζα και ο άλλος μου άρεσε την πουτσα. Έλα μωρή υπόλοιψη. Λες κι άλλο? Μια παρά λοιπόν, έρχεται λοιπόν όλα να παραδοστούν στο στρατό. Εκεί που πασώσετε προς το στρατό δεν μπορεί να κάνετε τα κούνη. Τους παίρνουν λοιπόν πάει ο λοχές, σκοπανάει από μια φάπα στον καθένα. Πάει ο λοχές στον πρώτο του λέει πονάς? Όχι, γιατί είμαι λοκατζής. Πάει στον δεύτερο, πονάς? Ναι, όχι, γιατί είμαι λοκατζής. Πάει στον τρίτο, πονάς? Όχι, γιατί είμαι λοκατζής. Πάει στον τέταρτο, πονάς? Ναι, γιατί είμαι καπετζής.